μες στο βυθό σου να βρεθώ, να αγαπηθώ, να λυτρωθώ. Έλα, πάρε με στα γαλανά σου τα νερά, δώσε στα όνειρα φτερά. Λίγα μόλις χιλιόμετρα από την πόλη του Αγίου Νικολάου βρίσκεται ένας μικρός καλλιτεχνικός θησαυρός, το εργαστήρι του Μανώλη Χαρούλη στα έξω Λακκόνια. Ο καλλιτέχνης μας υποδέχτηκε στο καταφύγιό του και μας μίλησε για τις μεγάλες του αγάπες, την οικογένεια, την τέχνη, τη ζωή, την κριτική λύρα. Αυτή είναι μια λύρα η οποία είναι το σχέδιο δικό μου βέβαια. Καθαρά δικό μου το σχέδιο. Θα είναι μια περίεργη λύρα, πολύ μεγάλη στο μέγεθος. Όπως βλέπεις, γλύκα μου είναι... Δες. Θα είναι τεράστια. Λύρα ήθελα να μάθω από παιδάκι, αλλά δεν τέριασε και τέριασε στο στρατό. Στο στρατό μου ζητήσανε οι δικοί μου τι να σου στείλουμε. Στη Θεσσαλονίκη ήμουν στρατιώτης. Και τι δώρο, λέω μια λύρα, τίποτα άλλο. Και πραγματικά εδώ στο διπλανό χωριό που λέγεται Κρούστα, σε ένα παραδοσιακό χωριό, έφτιαχνε ένας θειούλης μια λύρες και μου στείλανε από αυτόν μία. Δεν είχα ιδέα. Δεν ήξερα δηλαδή ούτε πώς λένε τις χορδές, τίποτα. Και άρχισα από το στρατό, ναι. Κουτσόπαιξα κάποια πράγματα, μετά που γύρισα εδώ, την έπιασα έτσι λίγο πιο ζεστά και κατάφερα να παίζω την αρχή κάποιους σκοπούς λίγους. Μετά ένα διάστημα τη σταμάτησε γιατί υπήρχε ο αγώνας της ζωής και μετά πάλι την ξανάπιασα. Τώρα την κρατάω καλά. Έχω φτιάξει και μια σιδερένια που θα τη δείτε μετά, πιστεύω ότι δεν υπάρχει άλλη στον κόσμο, είναι μοναδική. Σιδερένια με λαμαρίνα που λέμε. Θα τη δείτε και την παίζω κιόλας και την έφτιαξα όταν έδινε η κόρη μου η Ανούλα Πανελλήνιες, που δεν ήθελα να ενοχλώ και γιατί αυτή η σιδερένια ακούεται μόνο στα 10 μέτρα, στα 15. Έφτιαξα πρημερό ένα δοξάρι που το είδα και το κρατούσε ο Καρεκλάς, ένας παλιός λιράρης. Είναι λιγαριά αυτό και οι χορδές πραγματικές. Δούλευα για χρόνια την πέτρα. Σε μια φάση μου φάνηκε ότι ήταν η εποχή μετά την εποχή του λίθου να μπω στην εποχή του μετάλλου. Και έτσι ακριβώς άρχισα το μέταλλο, εντελώς ερασιτεχνικά, μέχρι που με κάλεσαν και πήγα στην Πιναλόγκα το 2000 και τότε έπρεπε θέλοντας και μη να μπω στο πνεύμα, αφού με καλέσαν και μου φτιάξαν εργαστήριο μετάλλου. Έμαθα τα πάντα αναγκαστικά. Έψαχνα τα χωριά τους γέρους μαστόρους, τους χαλκιάδες τους γέρους. Πολλοί θέλαν να μου πούνε, άλλοι δεν θέλανε, αλλά έμαθα πάρα πολλά, τα έγραψα, τα κατέγραψα σε βιβλία. Και ήμουνα για 6 χρόνια στη Πιναλόγκα, τα 4 έκανα αυτή τη δουλειά. Έφτιαξα όλα τα μεταλλικά αντικείμενα του νησιού που χρειαστήκαν για την αναστήλωση. Το μέταλλο έχει και αυτό μια γλυκύτητα. Δεν μ' αρέσουν τα φθαρτά υλικά, μ' αρέσουν τα υλικά που αντέχουν. Δουλεύω και το ξύλο, έχω φτιάξει αρκετά γλυπτά στο ξύλο, αλλά τώρα δουλεύω πάρα πολύ το μέταλλο. Τώρα τελευταία φτιάχνω και κοσμήματα. Τα κοσμήματα για μένα είναι κάτι το ιδιαίτερο, διότι όταν το φοράει μια κοπελιά, εγώ λέω ότι η γυναίκα κοσμεί το κόσμα και όχι το κόσμα τη γυναίκα. Αγάπη μου, αυτή η επιμονή σου, μια αγάπη που έμαθε να μην τα παρατάει.
κάτι που μου είπε να διαλέξω. Όταν το φοράει και βλέπω το έργο μου πάνω της, νομίζω ότι έχει την ενέργειά μου και βάζει και αυτή άλλη τόση ενέργεια και έχει δύο ενέργειες στο κόσμο. Αυτό είναι σπουδαίο. Με τα χέρια και τη φαντασία του φιλοτέχνησε μπροστά μας ένα κόσμημα που στολίζει ακόμα το λαιμό μου. Θέλει καυτό. Πάμε. Δώσε στη γλύκα, ωραία. Είναι πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Αν θες να δεις κάτι, να μικραίνεις, να μεγαλώνεις, βάζουμε έτσι. Αυτό είναι, είναι ο κόμπος που γίνεται στο παραγάδι και το έμαθα από εκεί. Μια που κάνω και έχω το σκάφος. Περνάς 1, 2, 3 και τραβάς. Αχ, να ξέρεις τη δύναμη μου δίνει δύναμη σου. Αν είναι κάτι που με κράτησε απ' τα ξένα. Και φτιάχνω και χρηστικά αντικείμενα που είναι η συνέχεια από τη σπιναλόγκα, δηλαδή κλειδαριές, τις παραδοσιακές που αυτές υπήρχαν το 19ο αιώνα. Φτιάχνω τα ρόπτρα σε εκκλησίες, φτιάχνω όλα τα μεταλλικά αντικείμενα που θέλουν να μπουν σε ένα παραδοσιακό σπίτι ή σε μια εκκλησία. Και που να φανταστείς, αγάπη μου τρελή, να με ζητάς μη κουραστείς. Όλα θα γίνουνε κι ακούω τη φωνή σου. Αχ, να ξέρεις τη δύναμη μου δίνει δύναμη σου.